Το κουδούνι χτύπησε απροσδόκητα, κάνοντας τη Χλόη να τρομάξει. Έμεινε ακίνητη, κρατώντας το πιάτο στα χέρια. «Μείνε εδώ, θα ανοίξω εγώ», είπε η Χλόη, σκουπίζοντας τα χέρια της με το πανί της κουζίνας. Πλησίασε αργά-αργά την πόρτα, κοίταξε από το ματάκι και ένιωσε το έδαφος να χάνεται κάτω από τα πόδια της. Γιατί πίσω από την πόρτα βρισκόταν η Ελίζα, η πεθερά της, την οποία δεν είχε δει εδώ και 6 μήνες. Στα χέρια της κρατούσε τσάντες με δώρα, αλλά και ένα λαμπερό χαμόγελο στο πρόσωπό της έκανε την εμφάνισή του. «Ω Θεέ μου, δεν ξέρει τίποτα», σκέφτηκε η Χλόη, ενώ τα δάχτυλά της έτρεμαν προδοτικά στην ουσία. Και ήρθε η ώρα που θα έπρεπε τώρα να ανοίξει την πόρτα και όπως και έγινε. «Αγάπη μου, Χλόη μου», είπε η πεθερά, κάνοντας ένα βήμα για την αγκαλιάσει όταν ξάφνου σταμάτησε. Το βλέμμα της κοίταξε καλύτερα την είσοδο και παρατήρησε αλλαγές. Όπως τα ανδρικά παπούτσια που πάντα έμεναν στο ράφι δεν ήταν πια εκεί. Το αγαπημένο σακάκι του γιού της που κρεμόταν στην κρεμάστρα είχε εξαφανιστεί. Η Ελίζα έστρεψε αργά το βλέμμα της προς τη Χλόη και το χαμόγελό της άρχισε να σβήνει από το πρόσωπό της. Η Χλόη είδε την έκφραση της πεθερά της να αλλάζει. Σύγχυση, ανησυχία. Οι τσάντες τώρα στα χέρια της άρχισαν να τρέμουν. «Μα πού είναι ο γιος μου?» ρώτησε. Αν και από τα μάτια της φαινόταν ότι είχε ήδη μαντέψει την απάντηση. «Έλα, παίρνα Ελίζα», είπε η Χλόη, κάνοντας την άκρη και αφήνοντας την πεθερά της να μπει στο διαμέρισμα. «Άσε με να σε βοηθήσω με τις τσάντες». «Η γιαγιά, ήρθε η γιαγιά», ακούστηκε μια χαρούμενη φωνή. Ήταν η 5χρονη Όλγα. «Αχ, μικρή μου», είπε η Ελίζα, αφήνοντας την τσάντα και ανοίγοντας τα χέρια της, καθώς η Όλγα και ο Στάθης έτρεξαν κατά πάνω της και την πήραν μια σφιχτή αγκαλιά. Η Χλόη παρακολουθούσε αυτή τη σκηνή, νιώθοντας ένα κόμπο στο λαιμό της. Θυμήθηκε για το πώς πριν από λίγο καιρό τέτοιες οικογενειακές συγκεντρώσεις ήταν γεμάτες γνήσια χαρά. Τώρα όμως κάθε ματιά ήταν μια πρόκληση. «Γιαγιά, θα μείνεις αρκετά, έτσι δεν είναι?» είπε ο Στάθης. Ενώ η Όλγα, «Γιαγιά, τι μας έφερες?» και κοιτούσε τις τσάντες. Η Ελίζα τώρα χάιδευε τα εγγόνια της στο κεφάλι. Όμως το βλέμμα της έπεφτε ξανά και ξανά πάνω στη Χλόη, σαν να έψαχνε απαντήσεις σε ερωτήσεις που δεν είχαν τεθεί. «Παιδιά, αφήστε τη γιαγιά να πάρει μια ανάσα και μετά θα τα πούμε. Έλα, πάμε στο σαλόνι», είπε η Χλόη και η πεθερά ακολούθησε, μαζί και τα παιδιά που πλέον ήταν απορροφημένα με αυτά που έκρυβαν οι τσάντες. Και τώρα στο σαλόνι απέναντι καθόταν η μία από την άλλη, η Χλόη απέναντι από την Ελίζα. «Προσπάθησα να πάρω το γιο μου εβδομάδες τώρα. Το τηλέφωνο του μία έδειχνε κλειστό, μία μίλαγε και έτσι πήρα την απόφαση να έρθω», είπε η Ελίζα και στη συνέχεια σιώπησε, κοιτάζοντας την ύφη της και περιμένοντας την απάντηση. Η Χλόη άρχισε να τραυλίζει. «Μα ξέρεις εγώ...» «Μαμά, κοίτα τι κούκλα έφερε η γιαγιά», είπε η Όλγα καθώς πετάχτηκε. «Μα είναι τόσο όμορφη η γλυκιά μου». «Στάθη, πάρε την αδερφή σου, πήγαινε στο δωμάτιο να παίξετε, εντάξει? Θέλω να μιλήσω λίγο με τη γιαγιά». Τα παιδιά έφυγαν, δυσαρεστημένα μεν, αλλά έφυγαν και στο σαλόνι επικράτησε σιωπή. Έξω το σούρουπο έπεφτε αργά, βάφοντας τα πάντα με γκρίζους τόνους. «Πόσο καιρό, Χλόη?» είπε η Ελίζα. «Τι εννοείς?» «Πόσο καιρό, Χλόη, είναι μακριά από το σπίτι? Πόσος καιρός έχει περάσει που έχει φύγει?» Η Χλόη αναστέναξε. 3 μήνες. Έφυγε, βλέπεις, με άλλη γυναίκα. Και η Ελίζα έκλεισε τα μάτια.
Τα χέρια της άρχισαν να τρέμουν ελαφρώς. Με ποια έφυγε, ποια? Με μια συνάδελφό του. Η αλήθεια είναι πως 12 χρόνια είναι μικρότερη του. Δεν ξέρω και πολλές λεπτομέρειες. Απλά ήρθε, μάζεψε τα πράγματά του και έφυγε. «Μα γιατί δεν μου τηλεφώνησες, βρε παιδί μου?» είπε η πεθερά της, με μια φωνή που ακουγόταν πληγωμένη. «Μα δεν ήξερα πώς να στο πω», απάντησε η Χλόη, «γιατί πάντα εσύ ήσουν περήφανη γι' αυτόν». «Ναι, σε καταλαβαίνω, είναι ο γιος μου, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι εγκρίνω και όλα όσα κάνει». «Και τα παιδιά?» Ο Στάθης καταλαβαίνει πλέον. Προσπαθεί να παραμείνει δυνατός, αν και μερικές φορές τον ακούω να κλαίει τη νύχτα. Κι όσο για την Όλγα, δεν σταματάει να ρωτάει για το πότε θα γυρίσει ο μπαμπάς στο σπίτι. Η Ελίζα τώρα σηκώθηκε, πλησίασε το παράθυρο και είπε «Είναι και κάτι άλλο που πρέπει να ξέρω?» «Ναι, τα βλέπει σπάνια. Βασικά δεν μπορεί να τα βλέπει συχνά γιατί βρίσκει δικαιολογίες ότι δουλεύει ασταμάτητα». «Χλόη μου, πώς τα βγάζετε πέρα οικονομικά?» είπε η Ελίζα. «Δουλεύω, κάνω κάποιες υπερορίες, τα Σαββατοκύριακα παραδίδω ιδιαίτερα μαθήματα. Κοίτα, ο γιος σου στέλνει χρήματα, αλλά μόλις που φτάνουν για τα απαραίτητα», είπε κάπως ήρεμα η Χλόη. Η πεθερά της ξανακάθισε στην καρέκλα. «Μα γιατί το έκανε αυτό?» «Εγώ και ο πατέρας του μάθαμε άλλα πράγματα. Του δώσαμε άλλες αξίες για την οικογένεια». «Γιαγιά, πότε θα έρθει ο μπαμπάς? Θα του τηλεφωνήσεις? Θα του πεις ότι ήρθες?» Ήταν η φωνή της Όλγας, που πετάχτηκε από μακριά. Και οι δυο γυναίκες κοιτάχτηκαν μεταξύ τους. Τα μάτια της Ελίζας πλέον γεμάτα δάκρυα. «Γλυκιά μου, ο μπαμπάς είναι απασχολημένος. Δουλεύει, όμως σίγουρα θα του μιλήσω», απάντησε. Η Χλόη απέστρεψε το βλέμμα της, κρύβοντας τα δάκρυα που απειλούσαν να ξεσπάσουν. Πόσο δύσκολο ήταν να απαντά κάθε μέρα σε τέτοιες αθώες παιδικές ερωτήσεις. Να βλέπει την ελπίδα στα μάτια της κόρης της. «Γιαγιά, να του ζωγραφίσω κάτι και να του το δώσεις, μπορείς?» είπε η Όλγα. «Μα φυσικά, γλυκιά μου, πήγαινε να ζωγραφίσεις». Και το κορίτσι άρχιζε με μανία να ζωγραφίζει. «Συγχώρεσέ με», είπε τώρα η Ελίζα στη Χλόη. «Εσένα, γιατί?» «Για το γιο μου. Γιατί από ό,τι φαίνεται δεν τον ανέθρεψα σωστά». «Μα δεν φταίτε εσείς. Εσύ είσαι μια υπέροχη μάνα και μια εξαιρετική πεθερά. Αλήθεια σου λέω», είπε η Χλόη, και οι αναμνήσεις ήρθαν ξαφνικά για το πώς η Ελίζα της έμαθε να μαγειρεύει το αγαπημένο πιάτο του γιού της, για το πώς βοηθούσε με τα παιδιά όταν ήταν μικρά, αλλά και για το πώς την υποστήριζε με συμβουλές σε δύσκολες στιγμές. «Ξέρεις, ένιωθα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ας πούμε η διαίσθηση μιας μάνας. Αλλά δεν ήθελα να το πιστέψω. Σκέφτηκα ότι απλά θα ήταν πολύ απασχολημένος, κουρασμένος». Και στο δωμάτιο επικράτησε σιωπή. «Μα τι θα κάνεις τώρα?» «Δεν ξέρω. Θα συνεχίσω για τα παιδιά. Βλέπεις, δεν έχω άλλη επιλογή». «Κοίτα, πάντα υπάρχει επιλογή. Όμως εγώ δεν θα επιτρέψω να μείνετε μόνοι σας σε μια τέτοια κατάσταση. Αύριο θα προσπαθήσω να βρω το γιο μου, πάση θυσία. Και να μην απαντήσω τηλέφωνο. Εγώ θα το προσπαθήσω. Θέλω όμως να δούμε και πώς θα οργανώσουμε τη ζωή σας από εδώ και πέρα. Ίσως θα έπρεπε να μετακομίσεις πιο κοντά σε εμάς». «Μα τα παιδιά πάνε σχολείο εδώ. Είναι καλά». «Ναι, αλλά δεν θέλω να είστε μόνοι». Εκείνη τη στιγμή, από το δωμάτιο των παιδιών,
ακούστηκε ένας θόρυβος και το κλάμα της Όλγας. Οι δυο γυναίκες σηκώθηκαν και έτρεξαν προς τα παιδιά. Το κορίτσι, προσπαθώντας να πιάσει κάποια χρώματα στο πάνω ράφι, έριξε ένα κουτί με παιχνίδια. «Μα ήθελα να βοηθήσω, αλλά δεν πρόλαβα», είπε ο Στάθης, που στεκόταν δίπλα με μια ένοχη έκφραση. Η Ελίζα σήκωσε την εγγονή της που είχε πέσει κάτω και έκλαιγε. «Έλα κοριτσάκι μου, ηρέμησε. Θα τα καθαρίσουμε όλα και όλα θα είναι εντάξει», της είπε. Ενώ η Χλόη άρχισε να μαζεύει και τα διάσπαρτα παιχνίδια, καθώς η πεθερά της κρατούσε την Όλγα στην αγκαλιά της, μιλώντας της γλυκά και δίνοντάς της φιλιά. Η ώρα πέρασε. Τα παιδιά έπεσαν για ύπνο. Η Χλόη και η Ελίζα κάθισαν τώρα στην κουζίνα. «Θυμάσαι πως γνωριστήκαμε?» ρώτησε εξάφνου η πεθερά της και η Χλόη χαμογέλασε ελαφρώς. «Έλα τώρα, φυσικά και θυμάμαι. Ήμουν τόσο νευρική πριν από την πρώτη μας συνάντηση που θυμάσαι ότι σου έσπασα το αγαπημένο σου φλιτζάνι γιατί ήθελες και εσύ να με καλοπιάσεις». «Ναι, ξέρεις όμως τότε εγώ σκέφτηκα πως είσαι ένα αυθεντικό κορίτσι που δεν προσποιείται και ήμουν πολύ χαρούμενη για εσένα. Από την αρχή ήξερα ότι εσύ θα μπορούσες να κάνεις το γιο μου ευτυχισμένο, αλλά μόνο εσύ». «Ναι, αλλά μάλλον από ό,τι φαίνεται έκανες λάθος», είπε η Χλόη με μια πικρία. «Όχι, δεν έκανα λάθος. Εσύ του έδωσες τα πάντα, αγάπη, οικογένεια, παιδιά, και αυτό δεν μπόρεσε να το εκτιμήσει. Η επιλογή του να ξέρεις πως είναι και το λάθος του». Μετά από λίγο, ένα αμάξι ακούστηκε να φτάνει έξω από το σπίτι. Οι δυο γυναίκες κοίταξαν έξω, όπου στη συνέχεια η Χλόη είπε «Ξέρεις, Ελίζα, μερικές φορές σκέφτομαι ότι για να φτάσαμε μέχρι εδώ δεν μπορεί, κάποιο λάθος έχω κάνει. Ίσως θα έπρεπε να του είχα δώσει περισσότερη προσοχή, αντί να επικεντρώνομαι μόνο στα παιδιά και στη δουλειά». «Έλα τώρα, σταμάτα. Μη κατηγορείς τον εαυτό σου. Ήσουν μια ιδανική σύζυγος. Εξακολουθείς να είσαι μια υπέροχη μάνα». «Θα μείνεις απόψε?» είπε η Χλόη. «Ναι, αμέ, αφού το θες, μη με πιέζεις και πολύ». Κι έτσι μετά από λίγο πήγανε για ύπνο. Το επόμενο πρωί ξεκίνησε με τη μυρωδιά από τις φρεσκοψημένες τηγανίτες. Η Ελίζα είχε ξυπνήσει νωρίτερα από όλους και αποφάσισε να τους ευχαριστήσει φτιάχνοντας πρωινό. Ο Στάθης ήταν ο πρώτος που εμφανίστηκε. «Ρε γιαγιά, δεν κοιμήθηκες όλη τη νύχτα?» «Κοιμήθηκα βρε παιδί μου, απλά ξύπνησα νωρίς. Βλέπεις, στην ηλικία μου δεν χρειάζομαι τόσο ύπνο». Και στην κουζίνα άρχισε πλέον να παίρνει ζωντάνια, καθώς έφτασε και η μικρή και η μαμά της. «Γιαγιά, θα μιλήσεις πραγματικά στον μπαμπά, έτσι δεν είναι?» είπε η Όλγα. «Ναι παιδί μου, θα του μιλήσω». Αν και μέσα της ανακατεύονταν όλα, το στομάχι της, καθώς ήξερε πως θα μιλούσε σε τοίχο. Και στη συνέχεια άρχισαν να απολαμβάνουν τις τηγανίτες. Η οικογένεια τώρα έδειχνε συγκεντρωμένη για το πρωινό και η Ελίζα σκεφτόταν πόσα πλέον έχει χάσει ο γιος της, βλέποντας την εικόνα, και όλα αυτά για μια φευγαλαία απόλαυση. Μετά το πρωινό άρχισαν οι ρουτίνες. Η Χλόη έκανε δουλειές, τα παιδιά έπαιζαν και κάποια στιγμή ήρθε η ώρα για να πάνε στο σχολείο. «Να τα πάω εγώ», είπε η Ελίζα. «Ναι, πολύ καλό, αμέ, άνετα». Και στη συνέχεια πήρε τα παιδιά και τα πήγε στο σχολείο. Όταν η πόρτα έκλεισε, η Χλόη
Έβγαλε το τηλέφωνό της. Άρχισε να βλέπει τα ραντεβού της. Ενώ η Ελίζα, αφού τα πήγε στο σχολείο, στο γυρισμό κοιτούσε και εκείνη το τηλέφωνό της καθώς ήθελε να πάρει το γιο της. Αλλά τι θα του έλεγε? Πώς θα εξηγούσε τον πόνο που έβλεπε στα μάτια των εγγονών της? Πώς θα άγγιζε τη συνείδησή του? Πήρε μία φορά και δεν απάντησε. Στη συνέχεια ξαναπήρε. «Μαμά?» Ήταν ο γιος της, έκπληκτος. «Γε μου, είμαι εδώ με την οικογένειά σου, ξέρεις, με την πραγματική σου οικογένεια. Μαμά, δεν μπορώ να μιλήσω τώρα, είμαι στη δουλειά». «Μπορείς, θα μιλήσεις, μη μου το κλείσεις». «Μαμά, μην αρχίζεις». «Όχι, γε μου. Δηλαδή νόμιζα ότι θα το μάθαινα. Νόμιζα ότι θα μπορούσε να διαγράψεις 15 χρόνια γάμου. Έτσι απλά και να εγκαταλείψεις και τα παιδιά». «Μανά, δεν τα εγκατέλειψα. Τους στέλνω χρήματα, τους τηλεφωνώ». «Και νομίζω ότι τα παιδιά ενδιαφέρονται για τα τηλεφωνήματά σου και τα χρήματά σου. Το ξέρεις ότι ο γιος σου κλαίει τα βράδια. Το ξέρεις ότι η κόρη σου ρωτάει για σένα κάθε μέρα». «Ρε μάνα, άστο τώρα, είναι περίπλοκο». «Περίπλοκο? Δηλαδή?» «Είναι περίπλοκο να αγαπάς τα ίδια στα παιδιά?» «Μα να τα αγαπώ, αλλά έχω και δικαίωμα στη δικιά μου ευτυχία». «Για ποια ευτυχία μιλάς? Τι είναι η ευτυχία για σένα, γέ μου? Να προδίδεις όσους πίστεψαν σε σένα? Να καταστρέφεις την οικογένειά σου?» «Ωχ ρε μάνα, δεν καταλαβαίνεις». «Όχι, γέ μου, εσύ δεν καταλαβαίνεις. Εγώ σε μεγάλωσα για να γίνεις διαφορετικός άνθρωπος. Σου έμαθα να είσαι υπεύθυνος για τις πράξεις σου και εσύ τα κατέστρεψες όλα». Και στην άλλη άκρη της γραμμής, σιωπή. «Μανά, πρέπει να κλείσω τώρα. Έχω μια συνάντηση». «Ακριβώς, όπως πάντα, παιδί μου. Πάντα αποφεύγεις τις δύσκολες συζητήσεις. Δεν μου μοιάζεις καθόλου». Και το τηλέφωνο έκλεισε. Πλέον κατάλαβε πως ο γιος της δεν ήταν αυτός που γνώριζε και τα δάκρυά της κύλησαν τώρα σαν ποτάμι από το πρόσωπό της. Η μέρα περνούσε. Έκανε όλες τις δουλειές στο σπίτι τώρα της Χλόης αφού είχε φύγει εκείνη και στις 3 η Χλόη ήταν αυτή που πήγε να πάρει την Όλγα από το σχολείο και στη συνέχεια θα έπαιρνε και το Στάθη. Όταν επέστρεψαν και οι 3, ο Στάθης είπε «Γιαγιά, τι έχουμε για φαγητό σήμερα?» «Τι έχουμε? Παστίτσιο». «Ουάου, είσαι η καλύτερη γιαγιά του κόσμου», της είπε και την πήρε μια αγκαλιά. Αφού έφαγαν και η μέρα κύλησε. Το βράδυ τα παιδιά έπεσαν για ύπνο και η Ελίζα μίλησε στη Χλόη για την κουβέντα που είχε με το γιο της. «Ξέρεις, όταν κάποιος έχει παιδιά, παιδί μου, δεν έχει το δικαίωμα να κάνει μια τέτοια επιλογή. Το καθήκον του θα ήταν να σκέφτεται πρώτα τα παιδιά του». «Αχ, βρε Λίζα, καλά τα λες. Όμως να σου πω κάτι. Το πιο τρομερό είναι πως εγώ τον αγαπώ ακόμα, παρά τα πάντα που έκανε». Και η Ελίζα πήρε μια αγκαλιά την ύφη της, αφήνοντάς την να κλάψει στον ώμο της. Το επόμενο πρωί έφτασε και ο γιος της τηλεφώνησε. «Μανά, σκεφτόμουν τα λόγια σου και ίσως θα έπρεπε να πάω να δω τα παιδιά». «Ναι, αλλά», του είπε, «είσαι σίγουρος, είσαι έτοιμος να τα κοιτάξεις τα μάτια? Γιατί θα πρέπει να ξέρεις να τους πεις κάτι». «Τι θα τους πεις?» «Θα τους πω ότι μου λείπουν, ρε μάνα. Πραγματικά μου λείπουν». «Ωραία λοιπόν, έλα πίσω. Γιατί κρύβεσαι?» «Είναι δύσκολο να στο εξηγήσω». «Προσπάθησε, είμαι η μάνα σου. Έχω χρόνο, δεν βιάζομαι». «Μάνα, φοβάμαι την απογοήτευσή τους, τις ερωτήσεις τους. Φοβάμαι ότι δεν θα ξέρω πώς να το εξηγήσω». «Ωραία. Προσπάθησε να το εξηγήσει τότε σε μένα». «Γιατί, τι συνέβη, γιατί πήγαν όλα στραβά, πότε?» «Δεν ξέρω, μάνα.
Κάποια στιγμή ένιωσα ότι η ζωή περνούσε και εγώ ότι ήμουν παγιδευμένος στη ρουτίνα. Και σκέφτηκες ότι μια πιτσιρίκα θα άλλαζε τα πάντα, Ναι ρε μαμά. Δεν έχεις άδικο, έτσι ακριβώς είναι. Αλλά από ό,τι φαίνεται έκανα τεράστιο λάθος. Ναι, αλλά τα λάθη διορθώνονται, το ξέρεις. Αν το θέλεις πραγματικά, γιε μου. Μανά, η Χλόη πώς είναι? Εσύ πώς νομίζεις ότι είναι? Κάνει 2 δουλειές, μεγαλώνει μόνη τα παιδιά της και προσπαθεί να σταθεί στα πόδια της. Μα εγώ της στέλνω χρήματα. Σταμάτα πια με τα λεφτά. Τα λεφτά δεν είναι το πιο σημαντικό. Με τον πατέρα στο μάθαμε από πολύ μικρό. Όταν ήσουν μικρούλης ακόμα. Ξέρεις, η Χλόη δεν καίγεται για υλικά αγαθά. Ναι, το ξέρω, αλλά είναι και ξεχωριστή σαν γυναίκα. Και τότε βρε Πανά θεμάσαι, γιατί τα κατέστρεψες όλα. Σιωπή στην άλλη γραμμή. Τέλος πάντων, θα πάω απόψε. Θα είναι σπίτι ρε μάνα. Αλλά θέλω να είσαι κι εσύ εκεί. Εντάξει, του είπε. Θα είμαι, αλλά όχι για σένα. Για τα παιδιά. Χρειάζονται υποστήριξη. Μαμά, σε ευχαριστώ. Θα προσπαθήσω να τα τακτοποιήσω τα πάντα. Γε μου, σε παρακαλώ, προσπάθησε πραγματικά όμως. Γιατί ξέρεις κάποια πράγματα... Και της έκλεισε το τηλέφωνο. Και εκείνη σκεφτόταν πώς να το φέρει στη Χλόη. Και όταν αυτό έγινε, η Χλόη αντέδρασε με μια ηρεμία. Ας έρθει. Τα παιδιά άλλωστε χρειάζονται τον μπαμπά τους. Ναι, αλλά είσαι σίγουρη, Χλόη? Όχι, δεν είμαι. Αλλά έχω και άλλη επιλογή. Ο Στάθης και η Όλγα πεθαίνουν για να τον δουν. Ναι, αλλά Χλόη, επιλογή πάντα υπάρχει. Και επίσης το δικαίωμα να προστατεύεις τον εαυτό σου, Και η Χλόη έμεινε σιωπηλή. Όταν στη συνέχεια είπε «Ναι, μερικές φορές σκέφτομαι ότι ίσως να είναι για το καλύτερο. Τουλάχιστον δεν θα υπάρχουν πια ψευδαισθήσεις». Το βράδυ πέρασε. Η επόμενη μέρα έφτασε και η Ελίζα παρατήρησε ότι η Χλόη ήταν νευρική. «Μαμά, τι έχεις σήμερα, γιατί είσαι έτσι?» Τη ρώτησαν τα παιδιά που αντιλαμβανόντουσαν την ένταση. «Τίποτα βρε, όλα καλά, λίγο κουρασμένη». «Γιαγιά, συμβαίνει κάτι?» είπε κάποια στιγμή ψιθυριστά ο 11χρονος Στάθης στη γιαγιά του. «Θα το μάθεις απόψε, γιε μου», του απάντησε εκείνη, αγκαλιάζοντας τον εγγονό της. Το απόγευμα 6 ώρα το κουδούνι χτύπησε. Η Χλόη ανατρίχιασε, χλώμιασε. «Πάω να ανοίξω εγώ», είπε η Ελίζα. Και τώρα εμφανίστηκε στο σπίτι ο γιος της, ο άντρας της Χλόης, καταβεβλημένος, με μια έκφραση απώλειας και κρατώντας στα χέρια τσάντες με δώρα. «Γεια σου μαμά». «Γεια σου Χλόη». «Γεια». «Μπαμπά», είπε η Όλγα και έτρεξε κατά πάνω του. «Αχ, κοριτσάκι μου εσύ». Και στη συνέχεια το ίδιο και ο Στάθης. «Μπαμπά, που ήσουν? Γιατί άρχισες τόσο να έρθεις?» Και μια σιωπή έπεσε στο σαλόνι. Η Όλγα κοίταζε μπερδεμένη τον αδελφό της αλλά και τον μπαμπά της. Ήταν μια σημαντική δουλειά, αλλά εντάξει. «Μπαμπά, γιατί λες ψέματα? Τα ξέρω όλα. Έφυγες με άλλη γυναίκα», του είπε ο Στάθης. «Και η Χλόη έχασε το χρώμα της. Η Ελίζα δεν ήξερε που να κρυφτεί». «Στάθη, σε παρακαλώ». Όχι. Άστον, Χλόη, έχει δίκιο. Έκανε ένα λάθος, μεγάλο λάθος». «Ναι, αλλά μπαμπά, εμείς περνάμε δύσκολα», του είπε το αγόρι. Η Όλγα με δάκρυα στα μάτια του είπε «Η μαμά νομίζει ότι δεν καταλαβαίνω, ότι μ' ακούει τα βράδια που κλαίω. Αλλά μπαμπά, εσύ τώρα ήρθες και θα μείνεις για πάντα, έτσι δεν είναι?» Και εκείνος κοίταξε τη Χλόη. «Ας κάτσουμε να μιλήσουμε», είπε η Ελίζα
Και τώρα όλοι στο σαλόνι είχαν κάτσει από ένα διαφορετικό σημείο. Βέβαια, ο άντρας της Χλόης, ο Ρένος, κρατούσε την Όλγα στην αγκαλιά του και ο Στάθης στον καναπέ δίπλα στη μαμά του και η Ελίζα σε μια καρέκλα δίπλα στο παράθυρο. «Σας έφερα δώρα». «Έλα τώρα, δεν θέλουμε δώρα, μπαμπά». «Έναν αληθινό μπαμπά θέλουμε». «Μα εγώ είμαι, γιε μου, αληθινός», του είπε εκείνος. «Όχι, γιατί οι αληθινοί μπαμπάδες δεν εγκαταλείπουν τα παιδιά τους και δεν φεύγουν με άλλες γυναίκες». Και η Χλόη άρχισε να κλαίει. Έφυγε τρέχοντας από το δωμάτιο και ο Στάθης έτρεξε πίσω της. Στη συνέχεια η Όλγα παρέμενε στον μπαμπά της στην αγκαλιά του. «Μπαμπά, αυτή η κυρία είναι καλή». «Μα... τέλος πάντων, είναι η ώρα για ύπνο». Και στη συνέχεια, αφού πήγαν για ύπνο, έμειναν στο σαλόνι τώρα η Χλόη, ο Ρένος και η Ελίζα. «Χλόη, τα κατέστρεψα όλα». 3 μήνες, ρε Ρένο. 3 μήνες έχεις εμφανιστείς. Εσύ τι περίμενες, να μην τα έχεις καταστρέψει? «Μα μπερδεύτηκα, νόμιζα ότι είχα βρει την αληθινή αγάπη». «Αληθινή αγάπη? Είσαι σοβαρός? 15 χρόνια που είμαστε μαζί δεν είναι αγάπη?» «Είναι, αλλά δεν την εκτίμησα». «Ναι, αλλά τώρα τι άλλαξε δηλαδή, ρε Ρένο?» «Τα πάντα. Ξέρεις γιατί? Γιατί η μάνα μου έχει δίκιο, δεν είμαι πια ο άνθρωπος που ήμουν πριν. Πρόδωσα όλα όσα πίστευα. Πρόδωσα εσένα, τα παιδιά μας. Ναι, αλλά και τώρα τι? Θες να γυρίσεις?» «Θέλω να προσπαθήσω να τα διορθώσω όλα». «Η νέα σου αγάπη το ξέρει?» «Χλόη, σε παρακαλώ, ήταν λάθος σου είπα, μεγάλο λάθος». Και ο Ρένος έσκυψε το κεφάλι. Η Ελίζα τους παρακολουθούσε σιωπηλά. «Ξέρεις, σκέφτηκα πολύ αυτούς τους μήνες. Εμάς, τα παιδιά, τι πήγε στραβά», είπε η Χλόη στη συνέχεια. «Και?» απάντησε ο Ρένος. «Η αγάπη δεν είναι μόνο ένα συναίσθημα, αλλά είναι και μία επιλογή. Η επιλογή είναι να είμαστε μαζί κάθε μέρα, ό,τι και αν συμβεί». «Ναι, αλλά θα μπορούσες να ξανακάνεις αυτή την επιλογή?» είπε ο Ρένος. «Δεν ξέρω, Ρένο, αλήθεια. Έχω πολύ πόνο. Έχω τραύματα. Καταλαβαίνω, αλλά θάσε με να προσπαθήσω. Θέλω και για τα παιδιά». Και ο Ρένος πέρασε το χέρι του πάνω από το πρόσωπο της Χλόης. «Χλόη, συγγνώμη που ήμουν τόσο εγωιστής». «Εντάξει, ας πούμε ότι ήσουν, αλλά ποιος θέλεις να είσαι τώρα?» Θέλω να είμαι αυτός που σας αξίζει σαν οικογένεια. Μισώ τον εαυτό μου για ό,τι έκανα, ναι, αλλά θέλω να αλλάξω τώρα. Και θέλω να γίνω καλύτερος. Και για σένα και για τα παιδιά, αλλά και να μην σας απογοητεύσω πια». «Ρένο, ωραία είναι τα λόγια, αλλά στην πράξη να το δούμε?» «Ξέρεις, αυτή τη συνάντηση που κάνουμε τώρα τη φαντάστηκα τόσες πολλές φορές. Και όταν είναι πλέον ορατή και είσαι εδώ, δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Να σε συγχωρήσω? Να ξεχάσω τι έγινε? Να ξεκινήσω από την αρχή? Ή να το αφήσω να φύγει για πάντα και να προχωρήσω μπροστά?» «Μα κάνε αυτό που λέει η καρδιά σου». «Τι λέει?» «Τι λέει? Διχασμένη είναι η καρδιά μου. Ανάμεσα στο τι είναι σωστό, αλλά και στο τι επιθυμώ. Τουλάχιστον μείνε απόψε». Κι έτσι η ώρα είχε περάσει. Πήγαν όλοι να ξεκουραστούν. Το επόμενο πρωί η Ελίζα σηκώθηκε και ετοιμάστηκε να φύγει. «Πρέπει να γυρίσω σπίτι εγώ. Έχω και έναν άντρα, ξέρεις».
Άλλωστε αυτό πρέπει να το λύσετε μόνοι σας. Μα μείνε λίγο ακόμα. Χρειάζομαι την υποστήριξή σου, είπε η Χλόη και η πεθερά της την πήρε μια αγκαλιά. Χλόη, είσαι δυνατή, πολύ πιο δυνατή από ό,τι νομίζεις και η απόφαση είναι που εσύ πρέπει να την πάρεις. Κι αν δεν κάνω λάθος, στη ζωή δεν υπάρχουν σωστές ή λάθος αποφάσεις, παρά μόνο εκείνες των οποίων είμαστε διατεθειμένοι να δεχτούμε τις συνέπειές τους. Ναι, αλλά θα ξανάρθει σύντομα, έτσι δεν είναι? Εννοείται. Βέβαια ξέρεις που μένω. Μπορεί να έρθεις και εσύ να με επισκεφτείς. Και κάπως έτσι φίλησε τα παιδιά. Γιαγιά, πότε θα τα ξαναπούμε? Παιδί μου όμορφο εσύ. Σύντομα. Στο υπόσχομαι. Και κάπως έτσι η Χλόη αγκάλιασε την πεθερά της, την ευχαρίστησε και εκείνη πήρε το δρόμο της επιστροφής. Ο Ρένος ήταν τώρα σιωπηλός όλη τη μέρα. Κάποια στιγμή είπε στο γιο του το Στάθη: «Τι λέτε να πάμε μια βόλτα όλοι μαζί?» «Και εσύ Χλόη, αλλά και εσύ Όλγα». Η Χλόη δίστασε. «Δεν ξέρω». «Μαμά, σε παρακαλώ», είπε η Όλγα. Εντάξει. Κι έτσι πήγαν στο πάρκο. Η Όλγα πήγε στις κούνιες ενώ ο Στάθης έκανε γύρω-γύρω τρέχοντας στο πάρκο. «Πώς πάει η δουλειά?» του είπε η Χλόη. «Καλά, τα ίδια όπως τα ξέρεις», απάντησε εκείνος. Και στη συνέχεια η Χλόη του είπε: «Ξέρεις τι είναι πιο δύσκολο? Να απαντώ στις ερωτήσεις των παιδιών κάθε βράδυ για σένα. Να επινοώ λόγους για τους οποίους ο πατέρας τους δεν είναι εκεί αλλά και δεν έρχεται. Και απ' την άλλη να βλέπω και την απογοήτευση στα μάτια τους. Θα τα φτιάξω όλα, στο ορκίζομαι». «Άστις ορκισμούς. Έλα κάθε μέρα. Όπως υποσχέθηκες, τα παιδιά σε έχουν ανάγκη». «Εντάξει, θα το κάνω. Θα είμαι πάντα δίπλα στα παιδιά». Και μετά οι μέρες περνούσαν. Ο Ρένος τώρα δεν έμενε στο σπίτι αλλά εμφανιζόταν κάθε μέρα, περνούσε χρόνο με τα παιδιά, τα βοηθούσε με τα μαθήματα και η Χλόη παρατηρούσε αυτές τις αλλαγές. Κάπως εύκολα ότι μπορεί να αντιστραφεί. Δεν μπορούσε να δεχτεί ότι είναι πραγματικές. Παρ' όλα αυτά έβλεπε σιγά σιγά τα παιδιά να χαμογελούν, αλλά και να δείχνουν ευτυχισμένα. Μια νύχτα όταν τα παιδιά κοιμόντουσαν, εκείνη σταμάτησε στην είσοδο, ακούγοντας τον Ρένο να της λέει: «Χλόη, ξέρω ότι δεν αξίζω τη συγχώρεσή σου, αλλά θέλω να ξέρεις ότι ποτέ δεν σταμάτησα να σ' αγαπώ». Εκείνη δεν απάντησε, έμεινε σιωπηλή. Ένας μήνας πέρασε. Η Όλγα είχε συνηθίσει να βλέπει τον μπαμπά της κάθε μέρα και ο Στάθης μπορεί να ήταν επιφυλακτικός, αλλά ήταν από την άλλη και χαρούμενος. Η Χλόη βέβαια παρατήρησε και πόσο πολύ είχε αλλάξει ο Ρένος. Η παλιά του αλαζονική αυτοπεποίθηση είχε εξαφανιστεί, αφήνοντας χώρο σε κάτι νέο. Μιας και τώρα άκουγε περισσότερο από ό,τι μιλούσε και νοιαζόταν περισσότερο για τους άλλους παρά για τον εαυτό του. Μια μέρα, όπως καθόντουσαν όλοι, αποφάσισε να ανοίξει ένα παλιό οικογενειακό άλμπουμ. Και οι φωτογραφίες που έβλεπαν έκαναν όλους να νιώσουν μια νοσταλγία για το πώς είναι να είσαι πραγματικά οικογένεια. Με τον καιρό, σιγά σιγά η ζωή τους άρχισε να βρίσκει ένα νέο ρυθμό. Κάτι είχε αλλάξει. Καθώς δεν είναι ότι είχε αλλάξει, αλλά εμφανίστηκε κάτι καινούριο. Μία βαθύτερη κατανόηση αλλά και μία πιο συνειδητή σχέση μεταξύ τους. Ο Ρένος
Έμαθε να παρατηρεί τις μικρές λεπτομέρειες όπως την κούραση στα μάτια της Χλόης, την ανησυχία στη φωνή του Στάθη αλλά και τη σιωπηλή θλίψη της Όλγας. Έμαθε όχι μόνο να είναι κοντά τους αλλά να είναι και πραγματικά παρόν στη ζωή τους. Τα παιδιά ήταν κάθε μέρα ολοένα και πιο χαρούμενα. Και όταν εκείνα κοιμόντουσαν, οι δυο τους, η Χλόη και ο Ρένος, σαν ενήλικες καθόντουσαν στη βεράντα και μιλούσαν για απλά πράγματα, όπως δουλειά, σχέδια για το μέλλον, για το σχολείο των παιδιών. Θυμάσαι πως ήρθες πρώτη φορά? Ήσουν τόσο ντροπαλή. Χλόη μου. Ναι, το θυμάμαι. Φοβόμουν ότι δεν θα σου άρεσα, παρόλο που μου έχει ζητήσει να βγούμε. Και κάπως έτσι, ο καιρός κυλούσε και ο Ρένος κοιτούσε τώρα τη γυναίκα του στα μάτια του, με μια τρυφερότητα που έκανε τη Χλόη σχεδόν να μην μπορεί να αναπνεύσει. Ένα άλλο βράδυ, καθώς καθόντουσαν στη βεράντα, ο Ρένος είπε στη Χλόη: «Χλόη, κάθε μέρα ευχαριστώ το Θεό για την ευκαιρία που μου έδωσες για να διορθώσω τα πάντα». Και τότε εκείνη τον κοίταξε και του είπε: «Κοίτα, κι εγώ ευχαριστώ το Θεό γιατί βλέπω τα παιδιά μου να χαμογελούν. Είναι απίστευτο αυτό. Είναι απίστευτο ότι βλέπω να υπάρχει ελπίδα στα μάτια τους». «Αχ βρε Χλόη, η ικανότητά σου να συγχωρείς». Όχι, του είπε. «Δεν είναι συγχώρεση. Είναι ότι πιστεύω στους ανθρώπους, στην αγάπη και στην οικογένεια. Και από ό,τι φαίνεται με τον καιρό, σιγά σιγά οι παλιές πληγές έκλειναν, κάνοντας χώρο για νέες εμπειρίες. Ο Ρένος δεν είναι ότι επέστρεψε απλώς, αλλά έγινε και ένας διαφορετικός άνθρωπος, πιο ευαίσθητος, πιο προσεκτικός. Βέβαια η Χλόη έγινε και αυτή πιο δυνατή, αλλά και πιο σίγουρη για τον εαυτό της. Έμαθε να εκτιμά όχι μόνο την οικογένειά της, αλλά και τον εαυτό της. Ο Στάθης, δεν κλείνοντας το δωμάτιο, έπαιζε με τον πατέρα του. Το ίδιο και η μικρή Όλγα. Και ένα Σαββατοκύριακο, όταν όλη η οικογένεια πήγε μια εκδρομή, η Όλγα δεν σταμάτησε να χοροπηδά. Ο Στάθης δεν σταμάτησε και αυτός να χοροπηδά γιατί είχαν πάει στη θάλασσα. Η Χλόη τους κοίταζε, σκεπτόμενη πόσο εκπληκτική είναι η ζωή, πώς από τα θραύσματα μιας σπασμένης επιτυχίας μπορεί να δημιουργηθεί κάτι νέο, αλλά και πιο δυνατό από πριν. Με το πέρασμα των μηνών, η ιστορία τους ήταν πλέον για τη συγχώρεση και για τη μετάνοια, γιατί ο Ρένος έδειχνε κάθε μέρα την αλλαγή του με πράξεις και όχι με λόγια. Η Χλόη τον εμπιστευόταν ξανά. Όσο για την πεθερά, ήταν τόσο χαρούμενη μαζί με τον άντρα της που τους έβλεπε και πάλι μαζί, συνειδητοποιώντας ότι λάθη όλοι κάνουμε. Το θέμα είναι να μπορούμε να τα διορθώνουμε. Έχουν περάσει τώρα 6 μήνες από την ημέρα που η Ελίζα είχε πατήσει για πρώτη φορά το κατόφλι του σπιτιού. 6 μήνες σκληρής δουλειάς πάνω στη σχέση τους. Όμως από ό,τι φαίνεται η δουλειά άξιζε τον κόπο. Πλέον ήταν ένα δυνατό ζευγάρι και μια δυνατή οικογένεια. Ο Ρένος δεν επέστρεψε ποτέ στα παλιά του. Δεν ξενοκοίταξε. Πλέον είχε μάτια για την οικογένειά του και μόνο. Και κάπου εδώ αυτή η ιστορία φτάνει στο τέλος της. Ξέρετε, η ζωή δεν σταματά. Η ζωή είναι αυτή που θα συνεχίζει να μας φέρνει νέες προκλήσεις, χαρές αλλά και λύπες. Όμως το πιο σημαντικό είναι να μπορούμε να τα αντιμετωπίζουμε μαζί, όλοι μαζί, ως μια οικογένεια και ως μια πραγματική οικογένεια. Γιατί η ιστορία της Χλόης και του Ρένου
είναι μια ιστορία όχι μόνο συγχώρησης, αλλά και ότι η αληθινή αγάπη είναι ικανή να ξεπεράσει κάθε εμπόδιο, ότι όλοι αξίζουν μια δεύτερη ευκαιρία αν είναι διατεθειμένοι να κοιτάξουν μέσα τους, στην καρδιά τους και να την ακολουθήσουν αυτό που θέλει πραγματικά. Η Ελίζα όταν κοίταζε αυτή την οικογένεια καταλάβαινε πως θα πήγαινε καλά η δεύτερη ευκαιρία, γιατί μερικές φορές τελικά είναι απαραίτητο να χάσουμε κάτι πολύτιμο για να κατανοήσουμε την πραγματική του αξία. Και τότε ίσως θα μας δοθεί και η ευκαιρία να το επανακτήσουμε. Αλλά βέβαια σε ένα βαθύτερο επίπεδο κατανόησης και αγάπης. Έτσι δεν είναι? Εσείς αλήθεια τι πιστεύετε? Αν θέλετε, αφήστε ένα σχόλιο για αυτή την πολύ όμορφη και ιδιαίτερη ιστορία. Εγώ κάπου εδώ θέλω να σας ευχαριστήσω για ακόμα μία φορά που ήσασταν μαζί μου σε ακόμα μία καθημερινή ιστορία, αυτή της διπλανής πόρτας. Σας περιμένω στην επόμενη ιστορία μας. Να είστε καλά.